Γεια σας παιδιά, Ιωάννα εδώ και σήμερα θα μιλήσουμε για το βιβλίο Rich Dad Poor Dad του Robert Kiyosaki. Γιατί ναι, όπως είχαμε δει σε αυτό το βίντεο, ένα βιβλίο έχει τη δύναμη να μας αλλάξει τη ζωή. Καλά, ειδικά αν αυτό το βιβλίο είναι του Χρήστου Τσούν. Για πάμε λοιπόν να δούμε στο σημερινό μας βίντεο ποια είναι τα πιο σημαντικά μαθήματα που μπορεί να μας δώσει το βιβλίο Rich Dad Poor Dad κατά τη γνώμη μου. Και εννοείται θα ήθελα να με πείτε στα σχόλια αν υπήρξε και κάποιο άλλο μάθημα που έχετε πάρει εσείς, είναι εξίσου σημαντικό ή αν ήταν καθοριστικό το συγκεκριμένο βιβλίο στο θέμα επενδύσεις σε κάτι συγκεκριμένο. Πάμε να μοιράσουμε λοιπόν τη γνώση και να μοιραστούμε τα μαθήματα. Πριν προχωρήσουμε όμως, να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Freedom24 που είναι ο χορηγός του σημερινού βίντεο. Παιδιά, έχω αφήσει το προσωπικό μου link στην περιγραφή του βίντεο όσο και στο pin comment. Χρησιμοποιώντας το, στηρίζετε τόσο πολύ το κανάλι μου. Αλήθεια, σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Ανταποδοτικά, επειδή χρησιμοποιήσατε το link για να ανοίξετε τον δωρεάν λογαριασμό στη Freedom24, θα πάρετε και την πρώτη σας δωρεάν μετοχή ως 800 ευρώ αν είστε άνω των 25. Μιας που είμαστε εδώ, κάντε και ένα like σε αυτό το βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο, έστω και μία καρδούλα. Βοηθάει πάρα πολύ με τον αλγόριθμο του YouTube. Παιδιά, τα βίντεο όμως σκοπό έχουν να ψυχαγωγήσουν ή να ενημερώσουν. Δεν είναι επενδυτική συμβουλή, είμαι ερασιτέχνης επενδύτρια, επενδύω μόνο τα δικά μου χρήματα, δεν είμαι πιστοποιημένη. Ποτέ δεν παίρνουμε οικονομικές συμβουλές από το YouTube. Μόνο εμπιστευόμαστε τους ειδικούς και τις ειδικές. Και πάντα κάνουμε και την προσωπική μας έρευνα πριν επενδύσουμε σε οποιοδήποτε project ή σε οποιαδήποτε πλατφόρμα. Λοιπόν, μάθημα πρώτο που παίρνω εγώ από αυτό το βιβλίο και πραγματικά μπορούμε να το δούμε είναι το εξής. Ή θα πετύχεις ή θα μάθεις. Με άλλα λόγια, δεν υπάρχει έννοια της αποτυχίας για τον Kiyosaki. Υπάρχει μόνο η επιτυχία και το μαθαίνω από τα λάθη μου. Αυτοί οι δύο δρόμοι. Ας το σκεφτούμε όμως λίγο. Εμείς οι άνθρωποι είμαστε από τη φύση μας όντα που μαθαίνουμε από την αποτυχία και από τα λάθη. Όταν είμαστε μωρά, κάνοντας τα πρώτα μας βήματα, συνέχεια σκοντάφτουμε, συνέχεια πέφτουμε και οπ, ξανασηκωνόμαστε. Το γεγονός ότι πέφτουμε και σκοντάφτουμε μας κρατά μακριά από το να μάθουμε τελικά να περπατάμε. Όχι φυσικά. Σκεφτείτε πόσο χαζό θα ήταν να σκεφτείτε ένα παιδί. Α, προσπάθησα, σηκώθηκα 5 φορές, έπεσα. Δεν είναι το περπάτημα για μένα. Θα συνεχίσω να μπουσουλάω για το υπόλοιπο της ζωής μου. Γενικά, αν γινόταν αυτό, δεν θα υπήρχε ανθρωπότητα, γιατί δεν θα μπορούσαμε να τρέξουμε, να σκαρφαλώσουμε, να σωθούμε. Αλλά ευτυχώς ως άνθρωποι δεν είμαστε έτσι. Είμαστε σχεδιασμένοι να μαθαίνουμε από λάθη και αποτυχίες. Και ας μας λέει ξαφνικά η κοινωνία ότι η αποτυχία είναι κάτι πολύ κακό. Όχι. Αυτό είναι ετεροχρονισμένο. Αυτό δεν είναι μέσα στη φύση μας. Μεγαλώνοντας το ξεχνάμε γιατί πρέπει να είμαστε τέλειοι και τέλειες. Γιατί? Όχι. Εννοείται ότι πρέπει να κάνουμε λάθη και αποτυχίες. Εννοείται ότι δεν είναι ωραίο συναισθηματικά. Αλλά εννοείται ότι θα γίνει. Και αν το θυμηθούμε ξανά και καταλάβουμε ότι έτσι είναι η ανθρώπινη φύση, θα κατανοήσουμε ότι το ίδιο ισχύει και για τα οικονομικά μας. Ναι, μπορεί να πάρουμε μια λάθος απόφαση για τα χρήματά μας, για τις επενδύσεις μας, για την επιχείρησή μας. Και είναι οκ. Okay. Σημασία έχει να μαθαίνουμε από αυτά τα λάθη, να μην τα επαναλαμβάνουμε, να προχωράμε μπροστά, να τα διορθώνουμε. Ο Kiyosaki συγκεκριμένα αναφέρει το εξής: αντιμετωπίζω τα χρήματά μου σαν το τένις. Παίζω δυνατά, κάνω λάθη, τα διορθώνω, γίνομαι καλύτερος. Εάν χάσω το παιχνίδι, δίνω το χέρι μου στον αντίπαλο, χαμογελάω και του λέω: τα λέμε το επόμενο Σάββατο. Έτσι πρέπει να είμαστε κι εμείς με τα οικονομικά μας. Έστω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε για κάποιον λόγο δημιουργήσει πολλά χρέη. Οκ. Okay. Δεν είναι όμορφο, αρχίζουμε όμως να το αντιμετωπίζουμε και συνειδητοποιούμε ποια ήταν τα πράγματα που μας κατέληξαν στα χρέη για να μην τα επαναλάβουμε και να μην δημιουργούμε περισσότερα χρέη. Μάθημα δεύτερο. Δεν έχει σημασία πόσα χρήματα βγάζουμε, σημασία έχει πώς τα διαχειριζόμαστε. Πριν διαβάζω το βιβλίο Rich Dad Poor Dad, είχα την τάση να πιστεύω ότι τα περισσότερα χρήματα θα έλυναν όλα μου τα προβλήματα. Διαβάζοντας το βιβλίο, κατάλαβα ότι αυτό δεν ισχύει απαραίτητα. Γιατί η απόκτηση περισσότερων χρημάτων πολλές φορές μας παρακινεί να εξοδέψουμε περισσότερα. Το γνωστό σε όλους μας lifestyle inflation. Αντί λοιπόν για το πόσα χρήματα βγάζουμε, ο Ρόμπερτ Kiyosaki στο βιβλίο του μας λέει να επικεντρωθούμε στο τι κάνουμε με τα χρήματα που βγάζουμε. Τα αποταμιεύουμε, τα επενδύουμε, τα ξοδεύουμε. Από ποιο λοιπόν παράγοντα, παιδιά, θα εξαρτηθεί η διαχείριση των χρημάτων μας και η σωστή διαχείριση των χρημάτων μας? Από την οικονομική παιδεία. Αυτό είναι το κλειδί εδώ. Και έτσι πρακτικά περνάμε στο τρίτο μάθημα που μας δίνει το βιβλίο. Η οικονομική παιδεία είναι το α και το ω για την οικονομική μας ανεξαρτησία. Έχοντας οικονομική παιδεία σημαίνει ότι είμαστε σε θέση να κατανοούμε αυτήν την πιο σημαντική διαφορά που έχει να κάνει με τα οικονομικά μας και με το αν θα είμαστε ok ή όχι. Τη διαφορά ανάμεσα στα assets και στα liabilities. Και για να μην ξεχνάμε, assets είναι τα περιουσιακά στοιχεία, τα οποία βάζουν στις τσέπες μας χρήμα, ενώ liabilities, οι υποχρεώσεις, είναι όσα βγάζουν από την τσέπη μας χρήμα. Για παράδειγμα, έστω ότι έχουμε ένα σπίτι στη Χαλκιδική. Και οκ, okay, πηγαίνουμε εμείς 2 εβδομάδες το χρόνο, αλλά όλο τον υπόλοιπο καιρό το έχουμε Airbnb. Έτσι, αυτό το σπίτι είναι ένα asset γιατί μας πληρώνει. Βγάζει και τα έξοδά του, δηλαδή συντήρηση, ρεύματα, νερά, υποχρεώσεις, αλλά ταυτόχρονα βάζει και κάτι στην τσέπη μας, asset. Αν από την άλλη, αυτό το ίδιο σπίτι το χρησιμοποιούμε
ασχολούμαι μόνο εμείς, αποκλειστικά, για αυτές τις δύο εβδομάδες που έχουμε διακοπές τον χρόνο και όλο τον υπόλοιπο καιρό απλά το πληρώνουμε και το συντηρούμε, τότε αυτό το σπίτι είναι liability. Είναι μια υποχρέωση που βγάζει λεφτά από την τσέπη μας. Οπότε, παιδιά, φροντίζουμε για να τα πάμε καλά στα οικονομικά, να καταλάβουμε τη διαφορά του asset και του liability και να επιλέγουμε να επενδύουμε ή να ξοδεύουμε τα χρήματά μας σε assets. Σε πράγματα δηλαδή που θα ξοδέψουμε χρήματα, αλλά θα μας φέρουν άλλα χρήματα. Και μάθημα τέταρτο, εννοείται, δεν θα γίνουμε ποτέ πλούσιοι και πλούσιες αν δουλεύουμε μόνο εμείς για το χρήμα. Πριν διαβάσω το βιβλίο Rich Dad Poor Dad, είχα την τάση να πιστεύω, όπως με είχε πει και η κοινωνία, ότι ένα πτυχίο και μια δουλειά κύρους είναι ότι χρειάζομαι για την οικονομική μου ευημερία. Αυτό που έμαθα όμως αργότερα είναι ότι ένα πτυχίο και μια σταθερή δουλειά, ναι, πολύτιμα εφόδια, αλλά δεν είναι αρκετά για την οικονομική μας ελευθερία, παιδιά. Sorry, δεν είναι. Γιατί μπορεί να μας παρέχουν ένα άνετο επίπεδο ζωής, αν όλα πηγαίνουν με λιγάλα, αλλά χρειάζεται εμείς συνεχώς να ανταλλάσσουμε το χρόνο μας για το χρήμα. Αυτό που θα κάνει όλη τη διαφορά του κόσμου όμως, παιδιά, είναι να επενδύουμε. Να βάζουμε το χρήμα να δουλεύει για εμάς, έτσι ώστε αυτό το χρήμα να παράγει κι άλλο χρήμα που παράγει κι άλλο χρήμα, έστω και λίγο, έστω και μικρά βήματα και στην αρχή, ώστε εμείς να μην είμαστε πάντα δέσμοι και να πρέπει να ανταλλάζουμε το χρόνο μας για χρήμα. Υπάρχει όμως περίπτωση, θα με πείτε εδώ, ότι ναι, ωραία τα λέει και ο Κιγιοσάκη στο βιβλίο του, ωραία τα λέει και αυτό το βιντεάκι, αλλά ρε παιδί μου, εγώ δεν νιώθω έτοιμος ή έτοιμη για να επενδύσω. Τι θα γίνει, υπάρχει φόβος, υπάρχει αγωνία, υπάρχει έλλειψη γνώσεων. Πώς ξεκινάω, πού πάω, ποια είναι τα πρώτα μου βήματα. Εδώ έρχεται ο σημερινός χορηγός του βίντεο, η Freedom 24, που έχει δημιουργήσει το Freedom Academy, μία δωρεάν ακαδημία για να μάθουμε τα πάντα, παιδιά, για τις επενδύσεις, από το Α έως το Ω. Αν δεν ξέρουμε τίποτα, μας παίρνει από το χεράκι αυτή η ακαδημία που έχει φτιαχτεί από πιστοποιημένους ανθρώπους της αγοράς που ξέρουν τα πάντα και τα ξέρουν σε βάθος και μας τα εξηγούν με απλά λόγια. Και εννοείται όμως, αν ξέρουμε και κάποια πράγματα και θέλουμε απλά να εξελίξουμε τις γνώσεις μας πριν νιώσουμε έτοιμοι και έτοιμες να επενδύσουμε, υπάρχουν και για μας μαθήματα στη δωρεάν Ακαδημία της Freedom. Μπορείτε να τη βρείτε στο freedom24.com, υπηρεσίες Freedom Academy. Παιδιά, η γνώση είναι δύναμη και πάντα η γνώση αποδίδει μεγάλο τόκο. Οπότε μπείτε σήμερα, ξεκινήστε τα δωρεάν μαθήματα και καλή μάθηση. Αναμένω ερωτήσεις ή απορίες για τα όσα δούμε σήμερα ή ιδέες για επόμενα βίντεο. Αυτά από εμένα. Σας φιλώ και τα λέμε αύριο.